Εδώ μόνο φίλοι του Άρη, στο κλειστό του ΠΑΟΚ, μόνο φίλοι του δικεφάλου. Οι εικόνες παραπέμπουν στο παρελθόν με τις εντυπωσιακές αξέχαστες αναμετρήσεις των δύο ομάδων, αλλά τότε το Αλεξάνδριο ήταν μοιρασμένο στα δύο και σαφώς αυτό δίνει μια άλλη διάσταση στον χαρακτήρα του αγώνα που είναι ντέρμπι. Αλλά ας τα αφήσουμε αυτά γιατί όλα είναι έτοιμα. Το τζάμπολ σε λίγο, ενώ θα πούμε ότι μαζί μας είναι στον σχολιασμό ο ομοσπονδιακός προπονητής Λάκης Τσάβας, στο ρεπορτάζ οι συνάδελφοι Γιάννης Νάτου και Νίκος Καραγιώργης. Ακούμε ένα πρώτο σχόλιο ενώ δημιουργείται ακόμη πιο εντυπωσιακή ατμόσφαιρα και θα αργήσει το τζάμπολ αρκετά, όπως φαίνεται. Έχουμε τον χρόνο λοιπόν να πούμε για αυτήν την 117η αναμέτρηση από καταβολής πρώτης εθνικής, με τον Άρη να έχει ένα σκορ στις νίκες 62-54 υπέρ του. Να δώσουμε τον λόγο στο Λάκη Τσάβα για ένα πρώτο σχόλιο. Άρης ΠΑΟΚ. Τα λέει όλα βέβαια και μόνο το ζευγάρι. Και μόνο το ζευγάρι τα λέει όλα. Εγώ θα συμφωνήσω με τους δύο.